Στα κρατητήρια έστειλε ένα φοιτητή το φιλί που έδωσε σε μία φίλη του που ήταν και ντάμα του σε ένα χορό. Μια και ήρθες απ' τα ξένα για μολόγα μου και μένα πόσο πάει το φιλί. Εγώ θα σας πω πόσο πάει το φιλί. Μία νύχτα στο κρατητήριο και μία ημέρα στην Ευελπίδων. Καλά ακούσατε. Και το παίρνεις μάνι μάνι. Μια υπόθεση διαφορετική από τις άλλες. Αστυνομικοί και δικαστές είχαν να κάνουν με μια νεαρή χορεύτρια, η οποία, όπως αποκάλυψε η εφημερίδα Τσάο 24 ώρες, πήγε στο αστυνομικό τμήμα και κατέθεσε μήνυση εναντίον ενός φοιτητή για προσβολή γενετήσιας αξιοπρέπειας και απειλή. Οι αστυνομικοί συνέλαβαν τον φοιτητή, ο οποίος μια ολόκληρη νύχτα έμεινε στα κρατητήρια και το πρωί οδηγήθηκε στον εισαγγελέα. Με ένα φιλί ονομάστηκε προσβολή γενετήσιας αξιοπρέπειας. Εν πάση περιπτώσει, αν θα μπορούσε να ισχύει κάτι τέτοιο, όλος ο κόσμος θα ήταν κάθε μέρα στην Ευελπίδων κατηγορούμενος για το συγκεκριμένο άρθρο. Το παιδί γνώρισε τα κρατητήρια τα ελληνικά, έλαβε αυτή την εμπειρία, ίσως να μην επιχειρήσει ποτέ να ξαναφιλήσει γυναίκα. Η υπόθεση καταντάει κάπου αστεία. Εδώ και αρκετούς μήνες ο νεαρός και η 22χρονη διατηρούσαν φιλική σχέση και κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι για ένα φιλί τον οδήγησε στα κρατητήρια και από εκεί στα δικαστήρια. Όταν όμως έφτασε η υπόθεση στην ακροαματική διαδικασία, η 22χρονη ανέβηκε στην έδρα, πλησίασε την πρόεδρο και είπε «Ανακαλώ». Η ιστορία, όπως μας ανέφερε ο δικηγόρος του νεαρού, έχει ως εξής. Ο φοιτητής και η κοπέλα γνωρίστηκαν σε μια σχολή χορού. Πολύ γρήγορα ο νεαρός έγινε ο μόνιμος καβαλιέρος της χορεύτριας και η σχέση τους έγινε πολύ φιλική, ώσπου μια χειρονομία, ένα φιλί, μια προσπάθεια για ένα φιλί παρεξηγήθηκε και είπαμε από κακές συμβουλές και από κακούς μέντορες έφτασε μια υπόθεση εδώ ανύπαρκτη. Είδα ότι ο πελάτης σας δάκρυσε. Ένα ευαίσθητο παιδί, ένα μορφωμένο παιδί, οι πάντες έμειναν άναυδοι και γνωστοί οι κοινοί, διότι ξέρανε πόσο καλή σχέση έχουν μεταξύ τους και πόσο αγαπημένοι είναι. Η αλήθεια είναι ότι ο νεαρός θα κάνει πολύ καιρό να ξεπεράσει την περιπέτεια που έζησε για ένα και μόνο φιλί.